Φτάσαμε το νούμερο 21, κάπου μπερδεύτηκε ο Κοτσεκιίδης. Ο πρόεδρος της Λέσχης της Νάουσας μας ενημερώνει ότι έρχεται, ενώ βλέπουμε στην εκκίνηση το νούμερο 22 Λεσγίδης, Ρενό 5 από την Πτολεμαΐδα. Παρακαλείτε το νούμερο 25 να ετοιμάζετε. Βλέπουμε το Ρενό να το καίει ο Λεσχίδης, έτσι. Ήθελε λίγο ξεκαπνίσμα. Το 10η δεξιοχνία αυτοκινήτου Πτολεμαΐδας, αυτοκινησχή Λέσχη Πτολεμαΐδας, Κυριακή 31 Οκτώβρη. Ο γερός είναι πολύ καλός, μας κρατάει έτσι για να κάνουμε αυτή τη διοργάνωση. Φυσικά να ευχαριστήσουμε όλους τους χορηγούς που στηρίζουν τις προσπάθειες της Λέσχης. Χωρίς αυτούς δεν θα ήταν δυνατόν να πραγματοποιηθούν αγώνες και εκδηλώσεις τέτοιου είδους από τη Λέσχη. Φυσικά μην ξεχνάμε ότι το μέλημα της Λέσχης ήταν, είναι και θα είναι η δημιουργία πίστας μηχανοκίνητου αθλητισμού στις πρώην εκτάσεις των ορυχείων της ΔΕΗ. Κάτι που προσπαθούμε με νύχια και με δόντια, κάτι που θα αναβαθμίσει την περιοχή μας.